Τα καζίνα και η καζινοποίηση της Ελλάδας είναι μια παλιά ιστορία. Είχε αρχίσει από παλιότερα. Βέβαια, οι κουλοχέριδες σε όλη περίπου την χώρα είχαν αποτελέσει πρόβλημα από το 1964. Θυμάμαι τότε τον Μακαρίτη, τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης τότε και εσωτερικών, αν δεν κάνω λάθος, τον Πολυχρονίδη, με τον οποίο είχαμε κουβεντιάσει διαμακρών και είχε απασχολήσει για την κυβέρνηση τότε, και αυτός είχε αναλάβει να εξαφανίσει αυτό το φαινόμενο, γιατί το θεωρούσε το πιο επικίνδυνο για την ελληνική πλέον ανεξαρτησία, για την ελληνική ελευθερία, διότι μέσα από αυτή την ιστορία των καζίνων και των καζινοποιήσεων παραλύει η συναίσθηση του ανθρώπου, παραλύει η ευθύνη του, παραλύει όλη του η δυνατότητα να μπορεί να διαδραματίσει έναν ρόλο και να έχει έναν λόγο πολιτικής ευθύνης πέρα από τα καζίνα και πέρα από αυτές τις καταστάσεις όλη αυτή την περίοδο που προσπαθούν να καταστήσουν τον κόσμο ολόκληρο αντικείμενο αυτών των διαδικασιών. Συνεπώς, συγχαίρω για την πρωτοβουλία σας, θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντική. Είμαι από τους πολίτες που έχουν αντιταχθεί από την αρχή σε αυτό το θέμα. Έχω γράψει πολλά άρθρα για αυτή την ιστορία και σε περιφερειακές εφημερίδες και εδώ περίπου, και μας έχει απασχολήσει. Νομίζω αυτήν την ώρα ότι είναι η πιο επικίνδυνη ώρα, γιατί ο λαός ευαισθητοποιημένος και τελείως αποπροσανατολισμένος από την κρίσιμη ιστορία του Δούνοτού και όλων αυτών των φοβερών μέτρων τα οποία λαμβάνει η κυβέρνησή μας, θα αναγκαστεί ακόμα και τώρα να προσφύγει. Εγώ προσωπικά θεωρούσα ακόμα και τον ΟΠΑΠ ένα τζογαδόρικο πράγμα και πολλές φορές είχα αντιταχθεί. Αυτή την ώρα όμως δυστυχώς, εάν επικρατήσει και κυριαρχήσει αυτή η ιστορία, θα είναι ένα ακόμα από τα τελικά χτυπήματα εναντίον της ελληνικής ανεξαρτησίας και κυρίως των νέων ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν μοίρα που να